5 αντιλιακά με χρώμα για να βρεις αυτό που ταιριάζει καλύτερα στον τόνο της επιδερμίδας σου. Και φυσικά ξεκινάμε με ένα από τα πιο αγαπημένα αντιλιακά, το Color Velvet SPF 50 της Fresden. Συνδυάζει υψηλή προστασία, άψογη κάλυψη, βελούδινη αίσθηση και matte όψη για 6 ώρες. VC Capital Soleil, αντιλιακή κρέμα με χρώμα και SPF 50. Λεπτόρης αντιλιακή κρέμα για matte αποτέλεσμα και ελαφριά κάλυψη. Προσφέρει ομοιόμορφο τόνο στην επιδερμίδα χωρίς αίσθηση λιπαρότητας. Απιβίτα Be Sun Safe κατά των πανάδων και των ρητίδων με SPF 50. Με βελούδινη μη λιπαρή υφή που αφήνει την επιδερμίδα άνετη και απαλή. Έχει επίσης ενισχυμένη δράση κατά των ρητίδων και των πανάδων. Red Grape από τον Κορέ με SPF 50. Κρέμα ελαφριάς υφής βοηθάει στη μείωση ρητίδων και πανάδων, χαρίζοντας λάμψη και ομοιόμορφο τόνο. BB Acne Solarities Version με SPF 30. Είναι ιδανική για λιπαρές και ευαίσθητες επιδερμίδες με τάση ακμής και προσφέρει απόλυτη matte κάλυψη. Μπες στο pharmacybay.gr ή έλα στο φαρμακείο για να επιλέξεις το ιδανικό αντιλιακό για εσένα.